έκτακτων πολεμικών ανακοινωθέν. Ανακοινούται ότι την πρωίαν της σήμερον τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως Υπούλος και Ανάνδρος προσέβαλον το σταθμό Ραντάρ, ευομβάρδισαν το στρατόπεδο της Ελδίκ και έριψαν εντός του τουρκοκυπριακού θύλακος Λευκωσίας Αγίστας μικράν δύναμην αλεξιπτωτιστών. Ελληνικές κυπριακές δυνάμεις αντιμετωπίζουν με τα γενναιότητος και πρωτοφανούς ενθουσιασμού την απρόκλητον επίθεση του τουρκικού σοβινισμού. Ο εχθρός ουδέν κατόρθωσε να επιτύχει. Μέχρι στιγμής κατερρίφθησαν 3 εχθρικά αεροσκάφη. Ουδεμία απώλεια εσημειώθη εις τα συμμετέρας δυνάμεις. Εγώ είμαι Ευάγγελος Κυριάκου από τον Άγιο Θεόδωρο Καρπασίας. Γεννήθηκα 27 Δεκάτου το 45. Η ζωή πριν την εισβολή ήταν μια ζωή, κανονική ζωή. Ήταν όπως νιώθαμε την ευχαρίστηση μας. Εμείς είμαστε ευχαριστημένοι από τη ζωή μας που κάναμε στο χωρικό μας. Είχαμε και κάπου 50 με 70 Τουρκοκύπριους. Οι σχέσεις μας ήταν πολλά καλή. Περνούσαμε καλά, αφού εμείς είχαμε έναν Τούρκο που ήταν σαν τον αρφό μας, ήταν μέρα νύχτα σπίτι μας. Εγώ ήρθε ο θείος ο Αντρίκος και φώναξε μας το πρωί η ώρα 5 και μας έκαναν επιστράτευση. Και καλέσαν τον κοινό που τη νύχτα να πάει στο στρατό. Μας δεν μας είπαν τίποτε όχι την ώρα, μετά όμως όταν ανοίξαμε το ράδιο μετά είδαν εμπατήρια το ράδιο. Και λένε ότι πέφτανε αλεξιπτωτιστές από τίποτα. Εμείς είμαστε καλεσμένοι να πάμε στον πόλεμο, να πάω στην Τζερίνια. Έκανα το αυτοκίνητό μου και ξεκίνησα να πάω στην Τζερίνια. Στην 173 θα πάω στον Καραβά. Έπια όπλο που έναν άλλο στρατιώτη είχε δυο και να ήμουν να σώκω το ένα. Και εδώ και μου το όπλο γίνον και είχα μέσα στο αυτοκίνητο. Και έρχονταν και μπρος το λεωφορείο, το αυτοκίνητο, το στρατιωτικό που ήταν να πάει στην Τζερίνια, στο στρατόπεδο πάνω στην. Πηγαίνοντας όμως, δάμε έξω, η επιχώ, που το τσάος απέναντι, επιχώ, τσάο, τσάμε, εκόψε μας οι Τούρκοι. Εβάλαν μας. Και αναγκαστήκαμε να μείνουμε τσάμε να πολεμήσουμε. Δεν πρέπει να τους διώξουμε εκείνους που να κόψαν τον δρόμο τη Λευκωσία αμοχώς του. Και μείναμε τσάμε. Πολεμήσαμε τσάμε, μείναμε καμιά 4-5 μέρες τσάμε στο Τζάος. Πολεμήσαμε, πήγαμε και άμε το μισό Τζάος. Σκοτωθήκαν και 3 στρατιώτες. Και μετά ξεκίνησαμε και πήγα στην Τζερίνια. Πήγα και πάνω, στον Καραβά Λάπηθο και πάνω εκεί. Μετά πήγαμε στην Τζερίνια, δεν υπήρχε Τζερίνια και άντι φύγαν τα πυροβόλα, οι στρατιώτες, τα κοπελούκια, φύγαν τα όπλα, τρυπήσαν τα τάγκια των βενζίνων, πληρώσαν τα τάγκια, φύγαν με τα πυροβόλα. Έκαναμε τα πυροβόλα να τα φύγουμε τα πυροβόλα, να κάνουμε τα. Πολύ ζωή δύσκολη ήταν. Ο πόλεμος είναι πόλεμος. Ήταν σίγουροι οι Τούρκοι ότι ήταν να βγουν ελεύθεροι. Γιατί οι Καλαμαράς είπαμε, προδώσαν τον αγώνα εκείνο. Προδώσαν δεν πολεμήσαν τίποτε.
Ορισμένοι πολεμήσαν, ναι, έτσι σκοτωθήκαν, Έλληνες σκοτωθήκαν, γιατί εκείνοι ήταν αμέτωχοι της προδοσίας και πολεμήσαν. Σαν την Ερδίκ πολεμήσαν, σκοτωθήκαν έναν σωρό πλάσματα. Επίασαν, πολεμήσαν, όπου πιένανε πολεμούσαν εκείνοι, δεν ξέραν εκείνοι. Εκείνοι που ήταν οι σχεδιαστές του πραξιοποιήματος προδώσαν. Επιέναν και έρχεται η τορπιλάκα τους μες στη θάλασσα και χωρούσαμε την εμείς. Είχε έναν καλαμαράν και με λαό του που ήταν αξιωματικός, λαό του μαντά που γίνεται. Εκείνοι βάλουν μας που λέμε, αφού τους χωρούμε δάμε, έχουμε το πυροβόλο που τους πιάνει, γιατί να μην τους χτυπήσουμε. Όχι, όχι λάλη, να μην τους χτυπήσετε. Πρέπει να τους χτυπήσουμε, όχι ενώ σαν έρχετούν, ήταν αξιωματικός, έπρεπε να υπακούσουμε. Έτσι που είμαστε, ήρθε ένας στρατιώτης, γιατί εφεύκαναν λίγο κάτω από τη θάλασσα, λίγο εκεί, λίγο δά, έτσι. Δηλαδή, είμαστε μια ομάδα και ερχόμαστε από κάτω, έστω έμεινε και ένας τραυματισμένος από κάτω, δηλαδή μέσα. Και δεν ξέρω αν ήταν που γίνεται. Επία λαό του να πάω να μου εμπόμπουνε λαό του. Εξήγησε μου που ήταν και πια ήταν από κάτω από το ξενοδοχείο, είχε ένα ξενοδοχείο για μένα, ήταν από κάτω από το ξενοδοχείο κοντά στη θάλασσα να μητσείς. Επία έφτια τον, οι άλλοι έφερα τον για μένα, έβαλα τον μέσα στο αυτοκίνητο μου και πήρα τον στο νοσοκομείο του Μόρφου. Και στράφηκα πίσω, εγώ έφυγα και λαλούσα σου, εξηγούσα σου μες στα νοσοκομεία με τίποτε. Πιάνναν τους, επέραν τους να τους σάσουν εμείς. Εδώ μέσα στο τσάος έπιάσει μια Τουρκού που ήταν της Αγγλίας. Και είχαν και 3 μωρά οι Τουρκού. Είχαν και 3 κορούες μαζί της μωρά μητσά, 5 χρονών, 4 χρονών. Και θέλαν να πάνε να την σκοτώσουν την Τουρκού με τα μωρά. Ορισμένοι στρατιώτες. Εγώ είπα του Λοχαούλα του μα του Λοχαούλα είναι σωστό πράγμα. Αφού εγγράψαν την τα Ηνωμένα Έθνη με τούτοι. Τούτοι είναι για να πάτε να σκοτώσουν τώρα και είναι τα 3 μωρά, δεν μπορούμε να τα σκοτώσουμε, δεν μπορούμε να κερδίσουμε δηλαδή. Και ο Λοχαός είπε όχι, να μην την πάρετε την δουλειά, θα κάνετε τη γυναίκα να φύγει, δεν θα φύγει η γυναίκα που δάμε. Και βάλαν την μέσα σε μια καμπαρή και βάλαν και ένα στρατιώτη να την προσέχει. Ο Λοχαός ήταν ο Πετάσης. Ήμουν με ένα φίλο εγώ, έρχεται ένα αεροπλάνο, εκράγουσε έναν μπράουνι κοινός. Δηλαδή, αν τους βάλουμε, δεν τους βάλουμε, αν τους βάλουμε. Δεν να χάσουμε τίποτα, αν το βρούμε, βράμε, αν δεν το βρούμε. Του μάκωσαν το μπράουνι και έβαιζε. Το αεροπλάνο όμως σαστήκε εκείνοι, βλέπαν μας, σαν τα δίκαια που μας. Ήρασαν, στήσαν το πάνω και γυρίσαν πίσω. Τώρα να έρθουν πίσω, ξέρουμε ότι να γυρίσει το αεροπλάνο. Πήγαμε, πού να πάμε τώρα, μες στο καθαρός κάμπος, τίποτε, είχε μια σικούα για πήγαμε και μπήκαμε που κάτω στη σικούα και κρύψαμε και κολλήσαμε πάνω στο κορμό της σικιάς, αγκαλιάσαμε τον κορμό της σικιάς και μείναμε για να μην μας καταλάβουν ότι είμαστε πάνω στο δέντρο, να χτυπήσουν το δέντρο για μένα. Αλλή μου, ο άλλος να μας φάνε τώρα. Λέω του, αν μας ζούσε είναι να μας φάσει, να μην μας ζουν μπορεί να μην σύρουν να φάνε τη σικιά, δεν μπορούν να καταλάβουν. Σαν όπως έρχονταν όμως, είχε πόφορο που ήταν αντιεροπορικά πιο κάτω και όπως φαίνεται εκείνοι είδαν το αεροπλάνο που έρχεται και βάλαν του. Και γύρισε πίσω και έφυγε. Εγλυπάραμε.
Εγλυπάραν πράγματι. Μα η ζωή ήταν ζωή του πολέμου. Άστα να πάω. Τους Τούρκους ήταν οι Εγγλέζοι που τους έβαλαν πάνω. Τους Τούρκους είναι οι Εγγλέζοι που τους έβαλαν πάνω για να τα κάνουν τούτα που πρέπει να τα κάνουν. Υπήρχε ζωή προβληματική, ο λαός ήταν χωρισμένος. Τι να πεις, τι να φύγεις. Ήμουν 11 χρονών με προβλήματα στην Κύπρο. Προβλήματα. Ήταν ο αγώνας της ΙΟΚΑ, σύρναμε φυλάδια, βάλαμε συστήματα εκείνων τούτων, εγλυπάραμε από τους Εγγλέζους. Ύστερα ξεκινήσαμε με τους Τούρκους και πήγαινε ως το 1974 που είναι ο μεγάλος πόλεμος, μεγάλος. Σκοτώσαν κάμπος τον κόσμο, κάμπος τους αγνοούμενους. Ήρθαν οι Καλαμαράες τη νύχτα η ώρα 11 στον Καραβά μες στους πορτοκαλαιώνες και εσταχήκαν και ευκάλαν χαρακόμματα. Κάλαν λούκους, τα ατομικά χαρακόμματα που μπαίνεις μέσα για να με σε κάνει πόμπα, να με σε κάνει σφαίρες, ξέρω εγώ. Εγώ κάθομαι που κάτω σε ένα τετρόν και έτσι που άρκεψε και χάρασε που δεν φέτγε να πούμε, που εξημέρωνε και φέτγε. Και ο Καλαμαράς που έφκαλε το φυλάκιο του πιο διπλά που λέω μου, λέει μου ρε πατρίδα, για έλα εδώ να μπεις μέσα στο χαράκωμα, τι εκεί στο δέντρο, να έρθει το η βόμβα θα σε φάει εκεί ρε. Όχι μέσα ναι, αφού σφυρούσαν που πάνω, άμα σύρναν το βλήμα από το πλοίο και ορκετού, άκουες το που πήγαινε που πάνω, σφύρα, άμα είναι σφύρα σημαίνει έφυγες σε σένα, πέρασες. Το λοιπόν, λαό εντάξει λαό τους. Έλα μωρέ πατρίδα, πήγατε, ωραία μπήκα μέσα στο χαράκωμα. Ύστερα από 10 λεπτά, ήδη σόρι η πορτοκαλιά που ήταν, έκοψε τα μέω η πόμπα και έκαμε τη σόρι. Ελούσαμε με τον καλό. Είδες πατρίδα, είδες. Είχε τα παιδιά εκείνοι που πολεμούσαν, εκείνοι που ήταν. Είναι να λέμε ότι ήταν προδομένη κουβέντα. Μα εγώ μάλωσα και με ένα διοικητή, ένα διοικητής του πυροβολικού ήταν που ήταν, ξέρω εγώ, άκουγα τον τη νύχτα που τηλεφωνάνε της γυναίκας του και λένε να πάει να κανονίσει να βρει κάποιον, να την πάρει, να πάει να του πει, να τον πάρει πίσω στην Ελλάδα, ότι γίνηκε και να τον πάρει πίσω στην Ελλάδα γιατί τη δουλειά. Και το πρωί συζήτησαμε μαζί του, μάλωσα μαζί του, γιατί πήγαμε σε να έχουμε τα φυλάκια πίσω πάνω από την Τσερίνια από πάνω και είχε ένα μητσί στρατιώτη και ήταν άρρωστος. Και δεν τον έφυγε να φύγει το στρατιώτη, ο γιος που ήταν υπεύθυνος του λόγου του φυλακίου, είπε τότε είναι άρρωστος ο μητσής, στρέφει λαλί του, έχει ευκαιριότητες, θα μείνει εδώ θα μείνει λαλί του, δεν θα φύγει. Και όπλησα εγώ και λέω του να φύγει ο μητσής, να τον πάρω στο νοσοκομείο.
Μου λέει γιατί λέω του ότι θέλει κάπνι ο καθένας εδώ μέσα. Σου έψες τηλεφώνα της γυναίκας σου η ώρα 12 να σε πάρει στην Ελλάδα, να πάει να βρει τον τάδε καλαμαλάνο να σε πάρει στην Ελλάδα. Άκουσα σε λαλό του. Και άμα και έμωσα, άμα και όπλησα εγώ με το ψέικο, τούτος καταλάβαινε ότι και είπα του και την κουβέντα, έκοψε καντούνιγιον, έσυρε πίσω. Ο λοχαγός μας ήταν πολύ καλός άνθρωπος, εκείνος που ήταν μαζί μας. Δηλαδή ήταν πράγματι, αλλά είχε μέσα και από τούτους που ήταν μες στο σχέδιο του πραξικοπήματος. Ήμουν σχεδόν 2 μήνες. Πήγαμε που τον Άουστον που πήγαμε, δεν που πήγαμε, φύγα Σεπτέμβριο. Δυστυχώς ο κόσμος επλήρωσε πολλά. Θέλω να πάω, αλλά να πάω που σωστές που κανονισμούς. Δεν. Για ποιο λόγο. Αν ξέρω ότι αυτό ήταν να πάω έσω. Λύση είναι να έχει το πρόβλημα. Είναι άλλο λύση είναι να έχει όμως. Είναι άλλο σε να είναι η λύση. Είναι άλλο σε να έρθει η λύση. Αλλά αν έχουμε ηγέτες εμείς, στην Κύπρο δεν έχουμε ηγέτες. Δεν όλοι πόσοι όλοι πάει να φάμε και κλέψει. Όλοι ο νους τους είναι να κλέψουν, να φάσουν, να πιούσουν, να βάλουν τα ρεαλούκια τους στην τράπεζα, να σάσουν. Μόνο έτσι σκέφτονται, τίποτε άλλο. Καλώς τον και το χάρονταν στο μαύρον καβαλάρι που βρέθηκε στη στράτα μου έναν καλό σημαί. Τράβα το κορίλιερι τα πάρει να ποδρώσει στο λακκόντρα βαπότιστο και πρίχουν ανοιχτώσει. Με μαθαίνει η μάνα μου χτίνα να βαγιλίζω. Την μπρίκα μου μερόνυχτα εσύ με και πλουμίζω. Ένα μαντήλι γκέντα μου στο στήθος μου να πλώσω.